κρεβάκι. Μπορώ να το πάρω. Όχι, φίλε, για 3 λεπτά δεν μπορώ. Είχε κάτι δωρεάν. Όχι, δεν έχει κάτι δωρεάν. What happened? The flu. Κάτι για αυτό ήταν πάλι λογικά. Τι θέλεις, μωρή? Έλα μου, μικρούλα μου. Κολαρινάκι. Κολαρινάκι μου γλυκό. Είσαι μαζί την τσάντα σου. Και ορθογραφία. Κάμε τώρα να ξεκουραστώ μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Καλά, όχι μισό λεπτό, απλά. Ναι, να ξεκουραστώ. Τώρα. Ή γιατί έχει τα ίδια γραφικά. Γιατί θέλει να ξέρεις το τέτοιο. Κατεβάζει. Όχι, δεν το βάζω. Κάτσε. End of year deals. Δεν έχει δωρεάν πράγματα. Κάτσε. Τι ήθελα να κάνω τώρα. Έχετε εσύ. Μια χαρά. Μαξιλαράκι πρώτο. Το μαξιλάρο. Κοιτάει Πανούλη. Ναι. Τι wallpaper έβαλε ο Κωνσταντίνος. Λοιπόν, ξαναβάζω το... Πάρ' την άλλη καρέκλα, μωρέ. Κάτι λάθος έγινε. Δεν πειράζει. Όχι, δεν έγινε λάθος. Εκτεταμένος είναι το hard Ναι, drive. ξέρω τι είναι, κάτσε. Τι γυρεύεις εδώ πέρα. Τι γυρεύεις εδώ πέρα. Πάρε μωρέ την άλλη καρέκλα και μην τη ζαλίζεις. Δεν είναι τα λιμέρια σου εδώ πέρα πάντως. Θα το αφήσω να φωτίσει. Εννοώ να τα
κάτι. Για κάτσε, να σου πω αυτό. Πώς το κατεβάζει. Ναι, το κατεβάζω. Οπότε... Σε 22 λεπτά, γιατί κατεβάζει δύο πράγματα, το ένα είναι την... Γιατί τα έχω βάλει εδώ να κατεβαίνω. Ωραία. Γιατί να μην τα κατεβάζω. Βάλει λίγο το Vodafone. Θέλω να δω ένα από YouTube τάψα στη μέση.